Θα ξεκινήσει πρώτος ο Μισάλας. Όχι. Δεν τίποτε πρώτος. Ποιο καλό πρώτο. Δηλαδή εσύ που είσαι ξεγόραστος, δηλαδή ο πρώτος ξεκινά από πιο πίσω. Ο δεύτερος είναι να πει μέσα, ο δεύτερος είναι από πίσω. Να μπει μέσα ο Παντέλας είναι να κρατήσει τον διάδρομο, που είμαστε και να μπει μέσα και κάτω. Να κάνεις τις προφίλουν μέσα στον διάδρομο, μαδρέ Παντέλα. Είναι κοντά. Παρακαλώ, ο μαθητής Χαραλαμπίδης Παναγιώτης της Πάφων να πάει στην αίθουσα κλήσεως κάτω. Χαραλαμπίδης Παναγιώτης. Σπύρου, οι άλλοι θέλουμε. Ρίψε ρε εγώ τρίχτες Τι σε φέρνω εμένα. Μόνο στη σειρά στο σύνολο τώρα μου αρέσει αυτές τις τελευταίες. Κύριε, ο πρώτος της δεύτερης σειράς ήταν 2-3. Ήταν ο πρώτος 2-3 και ο δεύτερος 2-4. 2-4-2-5. Άρα είναι πρώτος. Ήταν πρώτος ρε, ο άλλος να έκανε 2-3 και 2-4. Ήταν πρώτος. Καλά μαθηματικά. Γι' αυτό που θα στα κατέφτεις. Καλό είναι πιο κομπός. Βάρ' τον Μαρίνο να βουρείς. Ρε, και στο Μαρίνο. Μια παντόφλα ρε πάρα. Σαν τον άλλο το πες. Ρε, θες τα δικά μας πιο του Μαρίνου. Κύριε και γαντός να βαέτε μπορώ. Έφτασα... Ρε, άνθρωποι που να βαέτε μπορούσε και να είναι τραγώ. Τι χαλούμε ρε. Έτσι θα Τελικά αποτελέσματα του δρόμου 800 μέτρων αγώνα. Στην πρώτη θέση, Σπύρου Σταύρος, ενιαίτικο και Κουβίτα Λευκωσίας με χρόνο 2.03.55. Δεύτερη θέση, Θεοδόρου Κωνσταντίνος, Αγίου Νεοφύτου Πάφου, 2.04.97. Επίσης στη δεύτερη θέση, Καρτινέρης Φίλιππος, Λύκειο Εθνόκτρια Κυπριανούς Προβόλου Λευκωσίας, με 2.04.97. Τέταρτη θέση, Μιχαηλίδης Παναγιώτης, ενιαίο Λύκειο και Κουβίτα Λευκωσίας, 2.06.27. Πέμπτη θέση, Χαραλαμπίδης Παναγιώτης, του πρώτου εθνάρχη Μακαρίου του Τρίτου Πάφου, 2.07.43. Έκτη θέση, με το Γλουοσκού, Αγγλική Σχολή Λευκωσίας, 2.10.34. Εβδόμη θέση, Παναγίου Παναγιώτης, Δημότετρας Λεμεσού, 2.15.24. Και στην όγδοη θέση, Γαβαλάς Γιάννης, Λανίκιο Λεμεσού, 2.15.49. Άλμα σε ύψος αρένα. Έλα Φίλιππε! Έλα Φίλιππε! Βγαίνει με τον Ανδρέα να γυρώνει έτσι. Στην πρώτη θέση Λάμπρος Σοκράτης, Κολός Λεμεσού, με 1 μέτρο και 94 εκατοστά. Δεύτερη θέση Ζήσιμος Αγατοπής Λανίκου Λεμεσού, 1,88. Τρίτη θέση Λουκάς Σταύρος Β' Τεχνική Σχολή Λεμεσού, 1,88. Τέταρτη θέση Πασκάλη Μιχαήλ, Λύκειο Παραλιμνίου Μοχός του 1,84. Τέταρτη θέση Απέλιος Γιώργος, Λύκειο Αποστόλου Βαρνάβα Λευκωσίας,
1,84. Έκτη θέση Μάτσιας Χρήστος, ιδιωτικό λύκειο Ολύμπιο Λευκοσίας 1,80. Έβδομη θέση Δημητρίου Μιχάλης, Αμερικανική Ακαδημία Λάρνακας 1,75. Και στην 8η θέση Ρωσίδης Κωνσταντίνος, The Senior School Λευκοσίας με 1,75. Απολογισμός θηλαίων. Πρώτη θέση Ρουσί Μαριέλε, Λύκειο Παραλιμνίου Μοχώστου 45 μέτρα 68 εκατοστά. Δεύτερη θέση Γιάννη Παντελίτσα, Λύκειο Παραλιμνίου Μοχώστου 40,08. Τρίτη